Μπορείς να μας πεις τι έχεις πάθει εδώ πέρα? Έπεσα από το τελευταίο σκαλοπάτι στην οικοδομή που μένω και έχω ρογμώδες κάταγμα στο δεύτερο, τρίτο και τέταρτο μετατάρσιο. Και το ήρθα εδώ για να λάβω θεραπεία. Και τώρα που είσαι εδώ, τι πιστεύεις ότι ο Ιησούς Χριστός θα κάνει στη ζωή σου? Πιστεύεις ότι μπορεί να σε θεραπεύσει αυτή τη στιγμή? Βεβαίως. Αμήν. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Θεραπεύσου στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Νιώθω μια υπερβολική δύναμη στο πόδι μου αυτή την ώρα. Ωραία. Αυτό σημαίνει ότι ο Ιησούς Χριστός σε έχει αγγίξει και σε θεραπεύει. Ναι, είναι η δύναμη του Ιησού. Πάρε λίγο την καρέκλα, σήκω στο πόδι σου. Βάλ' το κάτω. Δώσ' μου το χέρι σου, σήκω. Περπάτα στο όνομα του Ιησού Χριστού.